Ναι, αυτό είναι για πλάκα. Δεν θα λες τερματίτα μου δεν κάνω. Αν δεν έκανα πιο γρήγορος, θα το πετάω κάτω. Άμα είναι πιο γρήγορο δεν μπορείς να το ελέγξεις, δηλαδή την ώρα που κάνεις δεν μπορείς να σταματήσεις. Πολλές τον γκάζ και σταματώ να χώζεις. Δηλαδή τα 10 πόντους, μακρύτερη καρότσα μου το δώνει. Ναι, στο λαγγίζει δεν πάει. Όχι, και να εγώ, στο λαγγίζει. Τρεις μέτρα από πόλη πίσω, δεν γάμω το γραμμί που να θέλει κόντρο ακόμα λίγο. Όχι, αφού πάει εδώ, ακριβώς. Πρώτα να βρει κοτόδρα. Αν ήταν πιο ώρα τίποτα. Ναι, σκέφτομαι το μαύρο. Δεν έχει κάνει. Το έχει πολύ μαλακό, γιατί δεν έχει συσκόβιλα. Έχει 4 λαμπύρια. Πρώτα του περδόλες, τον πηδητή. Το γεράκι. Το γεράκι. Εκατέβηκε τα μάξι και χοροπή. Σε βγάζω. Επίεν να βγει. Κάμερα τραβώ. Του έκανε τα μάξι έτσι άλλο γιος και τον έσαι δεκαπίν δεν του παίρνει. Θα έχει πάρει γύρω-γύρω. Μα το κόλλει. Το κόλλει τώρα. Γύρω-γύρω το τρακτέρ. Είναι πάνω από το στόμα. Είναι είναι άλλα βρε. Έχετε πολύ άλλα. Τον εγκέφαλο πάει, Τώρα όπου και να μπει. Εντάξει. Πίσω ένα τύριο σε ένα τύριο που πάει. Έχει σπάσει. Ποιο ρε. Πολλές. Έτσι. Μπράβο Γιώργο.